Έλληνες, επειδή έχω ασχοληθεί πολύ με τον ορυκτό πλούτο, έχω πραγματικές γνώσεις, δεν τόλμησε, τις γράφω στα βιβλία μου, δεν τόλμησε κανείς να με διαψεύσει, ούτε καν να πει ότι δεν είναι σωστά αυτά που λέω. Αν Έλληνες αυτή τη στιγμή κλείσουν όλες οι πετρελαιοπηγές της γης, είτε διότι τις έβαλε κάποιος φωτιά, πήραν φωτιά, είτε τελείωσε το πετρέλαιο, είτε τελείωσε το πετρέλαιο, τότε όλες οι μηχανές του κόσμου δίνονται να κινούνται με ελληνικό φυσικό αέριο για χιλιάδες χρόνια. Τόσο φυσικό αέριο έχουμε. Αυτό είναι το οποίο όταν το πληροφορήθησαν και το έβαλαν τα χέρια τους επί των ήλων, δηλαδή το είδαν με τα μάτια τους οι ξένοι ερευνητές, γεωλόγοι και μεταλλιολόγοι, και το αντελήφθησαν, επίστησαν οι κυβερνήσεις που κυβερνάνε την ανθρωπότητα, χρεοκόπησαν την Ελλάδα για να μπορέσουν να μας το πάρουν χωρίς να το πληρώσουν. Αυτό το θέμα της μεταπτώσης, κίνηση τεκτονικών πλακών και ανιδρύτη, μία επιστήμη την οποία τη διαβάζουμε το 1966 πλήρως, το 1966 σαν γεωστατιστική, γεωλογία στο πούμε έτσι, η οποία τελειώνει η γεωλογία το 1966, καταμέτρηση της παραγωγής του αργού πετρελαίου και του μεθανίου και του ανιδρύτη στο παγκόσμιο θέμα, παγκόσμια γη, μιλάμε τα πάντα τεκτονικές πλάκες. Επειδή γνωρίζουμε, όλοι μας έχουν δει φωτογραφίες και όλοι έχουν μάθει ότι κάποτε η Αμερική ήταν κολλημένη με την Ευρώπη και την Ασία, Ευρώπη-Αφρική, και υπάρχει αυτή η μετακίνηση τεκτονικών πλακών και η Μεσόγειος είναι ένα ιδιαίτερο θέμα και το ανιδρύτης που είναι το φυσικό αέριο, ο ανιδρύτης είναι ένα θέμα που ρε παιδί μου, είναι γνώσεις που τις ξέρουμε δεκαετίες και ξέρουμε γιατί η Ελλάδα το έχει, αλλά κανείς δεν διαβάζει γιατί να σε ξεκουράσω λίγο. Όχι, κανείς δεν διαβάζει, κανείς δεν είναι γραμμένο. Διαβάζει και δεν σκύβει για να δει ακριβώς ποια είναι η αλήθεια. Εκεί που ενώνεται, όπως είπες, η γεωλογική πλάκα της Αφρικής με της Ευρώπης, υπάρχει το ρήγμα, το οποίο δημιουργεί και τους σεισμούς. Εκατομμύρια χρόνια βγαίνει από το εσωτερικό της γης το αέριο απάνω, όπως βγαίνει στο Βεζούβιο όταν γίνεται η έκρηξη. Εκείνο εκεί που πετάει ο Βεζούβιος απάνω. Αν ήταν μέσα στη θάλασσα, με το νερό θα στερεοποιείται και θα ήταν φυσικό αέριο προς εκμετάλλευση. Τέτοιο αέριο επί εκατομμύρια χρόνια βγαίνει στη Μεσόγειο και το ρήγμα αρχίζει ως εξής, επειδή το έχω μελετήσει. Αρχίζει έξω από την Κύπρο, περνάει νότια της Κρήτης, νότια της Πελοποννήσου και σβήνει στα Επτάνησα. Όλος αυτός ο χώρος, χιλιάδες χιλιόμετρα, είναι κατηλημένος με βουνά φυσικού αερίου. Βουνά, όπως βγαίνει από τη θάλασσα και στερεοποιείται, γίνονται βουνά. Έχει κάτω η θάλασσά μας βουνά φυσικό αέριο. Επομένως ένα πλούτο τεράστιο, ο οποίος δεν μπαίνει σε ανθρώπινο μυαλό. Και όταν αυτό το διεπίστωσαν οι μεγάλες δυνάμεις, αμέσως χρεοκόπησαν την Ελλάδα για να τους το πάρουν. Και τώρα θα σου πω ένα απλό. Έλληνες, προσέξτε, το έχω πει άλλη μια φορά. Έχουμε έναν καθηγητή, Φόσκολος λέγεται, στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης. Αυτός πρώτα ήταν στον Καναδά και από εκεί με τις αμερικανικές υπηρεσίες ήρθαν και έκαναν έρευνα στη Μεσόγειο. Και βρήκανε, αυτός έλαβε μέρος στις έρευνες για τα λασποϊφαίστεια. Τι είναι τα λασποϊφαίστεια? Όπως είναι ο Βεζούβιος, αν έβγαινε στη θάλασσα θα δημιουργούσε θα στερεωνόταν το αέριο και θα γινόταν λάσπη. Και αυτό το λένε λασποϊφαίστειο. Επιτυχημένο, μία αποτυχημένο, αυτός είναι ο διεθνής όρος. Μεταξύ Αιγύπτου, Ισραήλ και Κύπρου ευρέθησαν 5 τέτοια λασποϊφαίστεια. Έκαναν σύμβαση τα 3 κράτη αυτά και καμαρώνουν ότι μόλις αρχίσουν να τα εκμεταλλεύονται, σώθηκαν οικονομικά 3 κράτη. Νότια της Ιεράπετρας υπάρχουν 9 λασποϊφαίστεια, μεγαλύτερα από τα 5 της Ανατολικής Μεσογείου. Σκεφτείτε πόσο πιο πλούσια είναι η χώρα μας. Αλλά αυτά δεν είναι τα μόνα, αυτά είναι μόνο με τα λασποϊφαίστεια τα συγκρίνω. Έχουμε και το ρήγμα, το οποίο πιάνει από Κύπρο κλπ. Και αντιλαμβάνεις ότι έχουμε ένα τρομερό πλούτο. Να γιατί λοιπόν είμαστε στο μάτι του κυκλώνα και να γιατί οι Έλληνες μας κυνηγάν και μας χρεοκοπούν. Και δεν έχουμε ελληνικές κυβερνήσεις. Κάθονται και γονατάνε σε αυτά που θέλουν οι ξένοι. Και σας λένε αυτά που λένε οι ξένοι. Και για να τελειώνω, έχω στενοχωρηθεί με το θέατρο που παίζουν τώρα με την καινούργια κυβέρνηση που δήθεν εμείς δεν δίνουμε, δεν κάνουμε, δεν φτιάνουμε, αλλά στην ουσία δεν
πειράζουν τίποτε από την αλήθεια. Καθόλου. Δεν έχουν πει καθόλου αλήθεια. Η κυβέρνηση Τσίπρα την κατηγορώ επίσημα, ιστορικά και κανονικά. Δεν λέει την αλήθεια, δεν λαμβάνει τα σωστά μέτρα και δεν θέλει να ξεχρεώσει την Ελλάδα. Σας κοροϊδεύει Έλληνες. Και όλα αυτά βλέπετε τι λένε. Α, θα χρεοκοπήσουμε σε λίγες μέρες. Και ο Τσίπρας περνάει γαλαστός κλπ. Δεν μιλάω ότι οι Έλληνες. Για σκεφτείτε, εάν πράγματι δεν ήξερε την αλήθεια, θα ήταν έτσι γελαστός σαν πρωθυπουργό της Ελλάδος και θα έτρεμε με το ότι χάνεται η χώρα που κυβερνάει. Γιατί ούτε αυτός ούτε ο Βαρουφάκης δεν σκυθροπεί το πρόσωπό τους, δεν χάνουν την όρεξή τους, δεν χάνουν τη φρεσκάδα τους αφού η χώρα καταστρέφεται. Γιατί έχουν τις πλάτες και τους είπαν εσείς θα κάνετε αυτό το θέατρο και εμείς άμα χρειαστείτε λεφτά τα βάλουμε κατά το τραπέζι. Και επομένως αυτός είναι βέβαιος. Λέει δεν πειράζει, στο τέλος θα κάνουμε συμφωνία. Πώς το ξέρεις κύριε Τσίπρο ότι στο τέλος θα κάνει συμφωνία, αλλά στο έχουν πει από πριν. Το ξέρεις και κοροϊδεύεις τον ελληνικό λαό.